Καλό μήνα. Καλημέρα και καλό μήνα. Για πείτε μας, τι περιλαμβάνει αυτό το πρόγραμμα? Αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο είχαμε τη χαρά να φιλοξενήσουμε στο σοφρονιστικό κατάστημα σε συνεργασία με τη ΔΥΠΑ και είναι ακριβώς το ίδιο πρόγραμμα που κάνουν οι άνεργοι για την αναζήτηση αγορά-εργασίας και την ανάπτυξη δεξιοτήτων πάνω στο ψηφιακό γραμματισμό, και ακριβώς το ίδιο πρόγραμμα παρακολούθησαν οι σοφρονιστικοί μέσα στο κατάστημα, οι κρατούμενοι μέσα στο κατάστημα. Οι κρατούμενοι, ναι, συγγνώμη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί πλέον οι υπολογιστές της ημέρας μας δεν είναι απλό προσόν, είναι μια βασική προϋπόθεση τόσο για την καθημερινότητα όσο και για την εξέβρεση εργασίας. Και είναι πολύ σημαντικό ότι το σοφρονιστικό κατάστημα, σε συνεργασία με τη ΔΥΠΑ, προετοιμάζει κρατούμενους για την αποφυλάκηση, έτσι ώστε μετά στην αγορά εργασίας να είναι έτοιμοι να έχουν τα εφόδια για μια... όσο και στο κομμάτι το κοινωνικό. Για να έχουν τα εφόδια στην έβριση εργασίας. Ναι. Ακριβώς. Αυτό το πρόγραμμα λοιπόν είχε μέσα εκμάθηση του Word, εκμάθηση του Excel, βασικές δεξιότητες πάνω στη χρήση του υπολογιστή. Αρκετά έτσι μαζεμένα, αλλά μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι πολλοί από αυτούς είναι και βαρυπινίτες, με αποτέλεσμα για πολλά χρόνια να μην έχουν χρησιμοποιήσει υπολογιστή. Οπότε είχε πολύ ενδιαφέρον η διαδικασία του να έρθουν σε επαφή με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, να δουν τη χρήση από το ποντίκι, από τη χρήση από το πληκτρολόγιο, να μπορέσουν να γράψουν και να συντάξουν κείμενο. Μην ξεχνάμε και πολλοί κόσμος δεν έχει τελειώσει ακόμα και τη βασική εκπαίδευση μέσα στις φυλακές και στα σοφρονιστικά καταστήματα, οπότε αυτά τα προγράμματα δίνουν ένα σημαντικό παράθυρο στο να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να βγουν στην κοινωνία, να μην χάσουν επαφή με βασικές δεξιότητες της σύγχρονης εποχής. Υπήρχε ενδιαφέρον από τους κρατούμενους? Δηλαδή τους είδατε να τους αρέσει που συμμετείχαν στο πρόγραμμα? Το ενδιαφέρον ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Να πω ότι και σχεδόν πριν από 1,5 χρόνο είχαμε ξανακάνει ένα αντίστοιχο πρόγραμμα. Το ενδιαφέρον πάντα, το χαρακτηριστικό είναι ότι είναι φοβερό και αμύωτο. Δηλαδή σχεδόν όλοι ολοκλήρωσαν το πρόγραμμα. Αυτοί που το ολοκλήρωσαν είναι μόνο όσοι είχαν κάποια, για παράδειγμα, μια μεταγωγή, για παράδειγμα, και έπρεπε να μεταφερθούν εκτός Κέρκυρας. Όλοι ήταν σε σταθερή βάση στο πρόγραμμα, και αν ρωτήσετε οποιοδήποτε εκπαιδευτή που συμμετέχει σε προγράμματα σε σοφρονιστικά καταστήματα, θα σας πει το εξής χαρακτηριστικό, ότι επειδή εγώ δάσκω και σε σχολείο, πάντα οι κρατούμενοι δείχνουν φοβερό ενδιαφέρον για τέτοιου είδους προγράμματα. Γιατί κυρίως είναι και το κομμάτι της κοινωνικής συναστροφής στα προγράμματα αυτό. Θα πω χαρακτηριστικά ότι όταν κάναμε μια ανατροφοδότηση στο τέλος σε συνεργασία με το κατάστημα, ένα από τα πιο ενδιαφέροντα πράγματα ήταν ότι γνωριστήκαμε κάποιοι άνθρωποι μεταξύ μας, ότι είχαμε χρόνο να περάσουμε χρόνο από διαφορετικές ακτίνες μαζί, και ότι γνωρίσαμε για παράδειγμα τον εκπαιδευτή και ήρθαμε και πιο κοντά με κάποιους σοφρονιστικούς υπαλλήλους. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, και γι' αυτό αυτά τα προγράμματα βοηθάνε και πάρα πολύ καλά και στην υγεία της φυλακής, της ίδιας της φυλακής. Δηλαδή στις σχέσεις μεταξύ σοφρονιστικών, στις σχέσεις μεταξύ κρατουμένων, και βοηθάνε γενικότερα σε ένα πιο υγιές περιβάλλον. Μάλιστα. Κύριε Μαγγελαδίτη, επειδή έφτασε και η ώρα που πρέπει να δώσουμε το μικρόφωνο στην Αθήνα, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε. Απλά να πω ένα τελευταίο πράγμα. Να πω ότι αυτά τα πράγματα βοηθάνε πάρα πολύ στο να μειωθεί το αίσθημα της περιοθεροποίησης των κρατουμένων. Και αυτό είναι, επομένως, λοιπόν, η επιτυχής επανένταξη, για να το ακούει και ο κόσμος που δεν έχει σχέση με τα σοφρονιστικά καταστήματα, βοηθάει και στη μικρότερη υποτροπή στη συνέχεια και στην μικρότερη επιστροφή στη φυλακή, που είναι μεγάλη πληγή για την ίδια την κοινωνία μας, και βοηθάει στην ολικότερη κοινωνική συνοχή. Δηλαδή δεν είναι τόσο οι ψηφιακές δεξιότητες το αποτέλεσμα εδώ πέρα. Η εκμάθηση και η εκπαίδευση γενικότερα βοηθάει στην κοινωνική συνοχή, και αυτό πρέπει να το κρατήσει ο κόσμος και να βοηθάμε να γίνονται τέτοια προγράμματα, και ελπίζουμε να γίνονται και στο μέλλον. Από ό,τι γνωρίζουμε γίνεται και ένα πρόγραμμα το συμμετέχουν οι κρατούμενοι μέσω διαδικτύου σε πρωτάθλημα σκάκι. Ακριβώς, και υπάρχει και το σχολείο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, και από το χρόνο θα ξεκινήσει και το δημοτικό. Επομένως, σιγά σιγά το κομμάτι της επανένταξης και το κομμάτι της εκπαίδευσης των ανθρώπων που ζουν μέσα στο σοφρονιστικό κατάστημα ενισχύεται. Έτσι, δηλαδή να κρατήσουμε από αυτό όχι το κομμάτι του υπολογιστή, αλλά το κομμάτι της ανθρώπινης διάστασης. Αυτό είναι το σημαντικότερο σε αυτό το κομμάτι για μένα.
Είναι και η ανθρώπινη επαφή με κόσμο που είναι εκτός του Σοφρονιστικού Ιδρύματος. Ακριβώς. Που και αυτό τους βοηθάει. Αν θέλουμε μια κοινωνία πιο δίκαιη και πιο ασφαλή, πρέπει να επενδύσουμε σε τέτοιες δράσεις, γιατί κάθε άνθρωπος που αποκτά δεξιότητες και προοπτική είναι ένας άνθρωπος που έχει περισσότερες πιθανότητες να κάνει ένα νέο θετικό ξεκίνημα, να μην επιστρέψει στη φυλακή και να έχει μια λαμπρή πορεία στη ζωή του. Με ό,τι προβλήματα και να αφήσει πίσω το παρελθόν του. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, όντως. Κύριε Μαγγελοδίτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε και πάλι καλό μήνα. Εγώ καλό μήνα και καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Και ευχαριστούμε πολύ για τις δράσεις που προβάλλετε. Να είστε καλά.